Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τη μέση φωνή. Πριν περάσουμε στο βίντεο, σιγουρέψου ότι έχεις κάνει subscribe. Καταλήξεις των χρόνων της οριστικής μέση φωνή. Ας πάρουμε το ρήμα λίο για να κάνουμε το παράδειγμα. Ενεστώτας. Λύομαι. Λύει ή λύεται. Λυόμεθα. Λύεσθε. Λύονται. Παρατατικός. Ελιόμην. Ελίου. Ελίετο. Ελιόμεθα. Ελίεσθε. Ελίοντο. Μέλλοντας. Λύσομαι. Λύσει ή λύσετε. Λυσόμεθα. Λύσεσθε. Λύσονται. Αόριστος. Ελισάμην. Ελίσο. Ελίσατο. Ελίσαμεθα. Ελίσασθε. Ελίσαντο. Παρακείμενος. Λέλιμε. Λέλισε. Λέλιτε. Λελίμεθα. Λέλισθε. Λέλιντε. Υπερσυντελικός. Ελελίμην. Ελελίσο. Ελελίτο. Ελελίμεθα. Ελέλισθε. Ελέλιντο. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Εάν σας άρεσε, πατήστε like.